εποχή έκανα μια κουβέντα με έναν φίλο μου στην ΠY, κοινώς την πυροσβεστική, ο οποίος μου είχε πει κάτι καταπληκτικό και τότε έδειχνα άρνηση να το πιστέψω και λέω δεν μπορεί, κάτι παίζει. Μου λέει λοιπόν ότι φυσικά και υπήρχε κάποιο σχέδιο να καεί η Δαδιά ήδη από πέρσι. Και όπως ξέρουμε η Δαδιά είναι χαρακτηρισμένη περιοχή κατά 60% περίπου Natura. Θα δούμε σε λίγο τι σημαίνει αυτό. Μου λέει λοιπόν αυτός ο φίλος μου, ο οποίος επαναλαμβάνω εργάζεται στην πυροσβεστική, ότι και πέρσι ήθελαν να κάψουν τη Δαδιά και θα δούμε σε λιγάκι πώς όλα αυτά συνδέονται με την είδηση που ακούτε σήμερα, ότι εδώ και πάρα πολλά χρόνια και πιο συγκεκριμένα από το 2011 τρέχει ο γάμα παγκόσμιος πόλεμος και ελάχιστοι το έχουν πάρει γραμμή και είναι κάτι το οποίο θα το αναλύσουμε σήμερα. Είναι κάτι το οποίο εγώ προσωπικά το υποστηρίζω πάρα πολύ στεναρά και θα δούμε αν τελικά έχω δίκιο ή άδικο. Εσείς φυσικά όσοι με βλέπετε πρώτη φορά κάντε εγγραφή στο κανάλι, πείτε μου τη γνώμη σας μόλις θα έχει τελειώσει η σημερινή εκπομπή. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ και φυσικά κάντε like και κοινοποιήστε αυτή την εκπομπή, γιατί πιστεύω ότι όσοι την δουν σήμερα θα ωφεληθούν πάρα πολύ και θα μάθουν πράγματα που δεν τους τα λέει κανένας άλλος. Λοιπόν, επαναλαμβάνω ότι υπήρχε πληροφορία από πέρσι ακόμα ότι κάποιοι ήθελαν να καεί η Δαδιά. Και μάλιστα αυτός ο φίλος μου είπε κάτι το οποίο αρνούμαι να το πιστέψω, γιατί αυτή η πληροφορία που του είχε έρθει ερχόταν απευθείας από το επιτελείο του στρατού. Κρατηθείτε. Λέει λοιπόν ότι από τα θετικά που θα υπήρχαν, ακούστε τώρα την δήλωση και θα πάθετε σοκ. Από τα θετικά που θα υπήρχαν, αν τυχόν καεί το δάσος της Δαδιάς και γενικά ο Εύρος, θα ήταν η καλύτερη παρακολούθηση της κίνησης των λαθρομεταναστών. Κάτι που συμφέρει τις ελληνικές αρχές, γιατί έτσι θα μπορούν να παρακολουθούν πολύ πιο εύκολα τα περάσματα και εννοείται τους λαθροδιακινητές και φυσικά τους λαθρομετανάστες, τους παράτυπους εν πάση περιπτώσει μετανάστες οι οποίοι καταφτάνουν στα ελληνικά τα σύνορα. Βλέπετε, είναι μια πληροφορία την οποία πραγματικά ούτε και εγώ ήθελα να την ασπαστώ ή να την πιστέψω. Φέτος ερχόμαστε για ακόμα μια φορά να πάρουμε μια μικρή επιβεβαίωση, διότι η Δαδιά έχει κατακαεί και βλέπουμε μια απίστευτη απάθεια. Κάναμε και βίντεο με τον φίλο τον Αποστόλη, τον Τσακρίδη, από το Θρακολόγιο. Υπάρχει μια απίστευτη αφασία, αδράνεια από τους πάντες. Δεν θέλω να πω μόνο από την κυβέρνηση, από όλα τα κόμματα, λες και είναι όλοι συνεννοημένοι ότι ξέρεις κάτι, καλά έγινε που κάηκε. Εγώ λοιπόν θα σας πω ότι δεν έγινε καθόλου καλά που κάηκε η Δαδιά, γιατί μπορεί ναι μεν κάποιοι στο επιτελείο ενδεχομένως να έχουν άλλες απόψεις σχετικά με την παρακολούθηση των παράτυπων μεταναστών. Εν πάση περιπτώσει, μπορεί να μην συμφωνεί με τον συγκεκριμένο άνθρωπο του στρατού ολόκληρο το επιτελείο, έτσι. Αυτός ο άνθρωπος είχε εκφράσει μια γνώμη. Τώρα αν είναι έτσι ή δεν είναι έτσι θα δείξει. Είναι πάρα πολύ καταστροφικό αυτό που έγινε στην Δαδιά, μα πάρα πολύ καταστροφικό, για τον εξής απίστευτο λόγο, ότι έχουν καταστραφεί όχι απλά, αφήστε το ζωικό βασίλειο, τη χλωρίδα, την πανίδα και όλα αυτά. Επειδή ακριβώς ο επόμενος παγκόσμιος πόλεμος θα στηριχτεί πάρα πολύ στον βιολογικό πόλεμο, κρατηθείτε και σε αυτήν την είδηση, επειδή, επαναλαμβάνω, θα στηριχτεί πάρα πολύ στον βιολογικό πόλεμο ο επόμενος παγκόσμιος πόλεμος, που ήδη τρέχει, ήδη είναι σε εξέλιξη, θα χρειάζονται φάρμακα. Και ξέρετε όλοι ότι οι φαρμακευτικές εταιρείες
όταν ξεκινάνε να κάνουν κάποια πειράματα πάνω σε κάποια σκευάσματα, δεν τα εφευρίσκουν αυτά όλα από το μυαλό τους, αλλά φυσικά πηγαίνουν στα δάση και κάνουν εκεί διάφορες, εννοείται, έρευνες και επιτόπιες, αλλά και πολλές φορές παίρνουν δείγματα και τα μεταφέρουν στα εργαστήριά τους και εκεί εξάγουν διάφορα συμπεράσματα. Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Διότι το δάσος της Δαδιάς είναι από τα αρχαιότερα της Ελλάδας. Υπήρχαν ποικιλίες φυτών, μανιταριών, οι οποίες ήταν μοναδικότατες στον κόσμο, οι οποίες τώρα έχουν χαθεί, και στον επόμενο, λοιπόν, στο επόμενο lockdown, την επόμενη φορά που θα έχουμε ανάλογα σκηνικά με αυτά που έχουμε ζήσει τα τελευταία 3-4 χρόνια, δεν θα υπάρχει ένας μεγάλος πνεύμονας για τους Έλληνες, δεν θα υπάρχει μια μεγάλη ανάσα και για τις φαρμακευτικές εταιρείες, δεν θα υπάρχει επίσης ανάσα για τον κόσμο να πηγαίνει εκεί να ηρεμούν όλες οι ορμόνες του στρες. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αυτό με τη Δαδιά συγκεκριμένα συνδέεται απόλυτα, δεν είναι απλά έτσι βγήκε σήμερα ο Γιάννης και μας λέει κάτι. Συνδέεται με ένα τεράστιο παγκόσμιο σχέδιο, το οποίο στοχεύει που αλλού? Στα δάση. Και χθες, αντί να είναι όλοι συγκεντρωμένοι στον Εύρο και στις πυρκαγιές, το απίστευτο όμως, έκαναν τι? Έκαναν συνεδρίαση στη Βουλή, παύλα συνέλευση για την κλιματική αλλαγή. Έκαναν συνεδρίαση για την κλιματική αλλαγή. Λέω, αυτό δεν γίνεται, δεν υπάρχει, δεν παίζει με την καμία. Κι όμως, η ερώτησή μου, η οποία πηγάζει από ηρωνία, εννοείται, πάντα είμαι ηρωνικός, γι' αυτό και πολλοί κόσμος δεν κάνει εγγραφή στο κανάλι, πάντα είμαι ηρωνικός, γιατί έτσι μ' αρέσει να είμαι, γιατί αυτή είναι η αλήθεια μου, και όποιος θέλει να σπάζεται, όποιος θέλει δεν να σπάζεται, δεν με ενδιαφέρει. Αυτό θα αποδειχθεί στο μέλλον. Αν λέω κάτι το οποίο είναι ψευδές ή όχι, θα αποδειχθεί στο μέλλον. Η κλιματική αλλαγή δεν μπορεί από μόνη της να κάψει δάση. Γιατί καταλαβαίνω ότι οι δηλώσεις των τελευταίων ημερών εκεί πηγαίνουν. Ότι τα δάση καίγονται μόνα τους. Το καταλαβαίνετε αυτό? Τα δάση καίγονται μόνα τους. Όχι, φίλε μου. Η κλιματική αλλαγή δεν κόβει μόνη της δάση. Η κλιματική αλλαγή δεν εξαφανίζει δάση. Επίσης. Και όπως σας είπα και πριν, θα δούμε όλα αυτά πώς συνδέονται μεταξύ τους. Το επαναλαμβάνω. Ούτε και τα ζώα πάνε και εξαφανίζουν. Δεν έχουμε εδώ πέρα ελέφαντες να είναι πια τόσο φυτοφάγοι. Δεν έχουμε εκατομμύρια ελέφαντες στην Ελλάδα να είναι απίστευτα ακόρεστοι φυτοφάγοι οργανισμοί και να κατασπαράζουν τα δέντρα και να τα ρίχνουν και να τα κόβουν κιόλας για να ζεσταθούν και να μην μένει ξυλία. Όχι, φυσικά. Ο άνθρωπος λοιπόν είναι που το κάνει. Επίσης, ένας άλλος λόγος για τον οποίο καταστρέφονται τόσο μανιωδώς τα δάση θα μπορούσε να είναι και το υπέδαφος, εννοείται. Έτσι, φαντάζομαι αυτό το καταλαβαίνετε όλοι. Ένας πάρα πολύ απλός λόγος, εκτός από τη θεωρία, η οποία προτάθηκε στην αρχή του βίντεο, με την οποία εγώ προσωπικά ίσως και δυσκολεύομαι λίγο να συμφωνήσω, ότι δηλαδή γίνεται για λόγους παρακολούθησης. Θέλω να πιστεύω ότι δεν είναι έτσι. Λοιπόν, ένα άλλο είναι ότι έτσι απελευθερώνεται το ευκαιρία εκμετάλλευσης του υπεδάφους. Βλέπετε, αυτές όλες οι μπουρδολογίες για την κλιματική αλλαγή πηγαίνουν σε ένα από τα αίτια που θα αναλύσω σήμερα σχετικά με τον παγκόσμιο πόλεμο που τρέχει ήδη. Τα αίτια αυτού είναι ο εξηλεκτρισμός, δηλαδή εξαναγκασμένος εξηλεκτρισμός ολόκληρης της ανθρωπότητας. Δεν μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα, παιδιά. Δεν γίνεται όλοι να οδηγάμε ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Δεν γίνεται. Λοιπόν, και η δίθεν κλιματική αλλαγή, το νερό εννοείται, η ενέργεια εννοείται, και θα δούμε πώς συνδέεται αυτό με την εισβολή της Ρωσίας και στην Ουκρανία, εννοείται, που έπρεπε τελικά να γίνει.
θέρμανση, κίνηση, παραγωγή. Επαναλαμβάνω, θέρμανση σπιτιών, κίνηση αυτοκινήτων, παραγωγή εργοστασίων και φυσικά το τελευταίο, γιατί είναι απόρρια όλων των τριών από πάνω, η παράτυπη κίνηση, παύλα, λάθρομετανάστευση ανθρώπων, ιδίως από την Αφρικανική και την Ασιατική Ήπειρο στην Ευρώπη, γιατί δεν βλέπουμε να πηγαίνουν σε άλλες περιοχές. Τώρα πάμε να δούμε λιγάκι αυτή την μπουρδα, όπως την γράφει και πολύ ωραία ένας φίλος του καναλιού, κλιματική μπουρδολογία, και πώς όλο αυτό συνδέεται με αυτό που ζούμε σήμερα. Και καταρχάς να πάμε πρώτα να δούμε πώς ξεκίνησαν όλα αυτά και πώς συνδέονται. Θα θυμάστε φυσικά ότι σε προηγούμενα μου βίντεο είχα αναφερθεί στην ατζέντα του 1990. Ήδη από τότε ο Μπούς, ο μπαμπάς και το επιτελείο του, ήδη από τότε είχαν σενάρια του ιού που ζήσαμε τα προηγούμενα χρόνια, που το όνομα του δεν το λέμε. Ήδη από την δεκαετία του 90. Όλα αυτά φυσικά εξετάζονταν πάνω στον έλεγχο, εννοείται, του πληθυσμού. Άρα πρέπει να τους πούμε όλους μια μπουρδα καλή για να πιστέψουν ότι υπάρχει κλιματική αλλαγή. Και επαναλαμβάνω, μέχρι σήμερα δεν έχει τύχει, βλέπετε, να βυθιστεί ούτε η Ολλανδία ούτε η Βενετία. Ναι, μεν κινδυνεύουν, εννοείται, αλλά κλιματική αλλαγή με την ευρύτερη σημασία της λέξης, όπως την λένε οι επιστήμονες, δεν έχουμε δει. Και θα σας πω σε λιγάκι και ένα παράδειγμα. Το ότι συμβαίνει, συμβαίνει. Λιώσιμο πάγων, όλα αυτά υπάρχουν, αλλά δεν είναι αυτή η μπουρδολογία που θέλουν να μας επιβάλλουν αυτοί οι τύποι, προκειμένου να εξηλεκτρήσουν ολόκληρη την ανθρωπότητα κάποιες εταιρείες. Αυτός λοιπόν ο πόλεμος, ο παγκόσμιος που τρέχει τώρα, είναι πόλεμος εταιρειών. Και όχι μόνο. Είναι και πόλεμος, εννοείται, οργανώσεων, μεταξύ των οποίων είναι και οι φίλοι μας, οι γνωστοί μας, οι μασόνοι. Διότι, όπως μου είχε πει ένας πάρα πολύ καλός φίλος του καναλιού, η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία συνδέεται, εννοείται, με μασονικά συμφέροντα. Είναι οι μεν, είναι και οι δε, δεν τα βρήκανε μεταξύ τους, μαλώσανε και έγινε αυτό που έγινε στο πρόβλημα φυσικά της μοιρασιάς, της ενέργειας. Οπότε καταλαβαίνετε, αυτός ο παγκόσμιος πόλεμος που τρέχει τώρα, πρώτον ξεκίνησε το 2011 με την Αραβική Άνοιξη, η οποία ξεκίνησε λίγο πιο πριν, και κυρίως με την εισβολή της Αμερικής στην Συρία. Επαναλαμβάνω, αυτός ο παγκόσμιος πόλεμος που τρέχει τώρα ξεκίνησε το 2011 με την εισβολή, αλλά και της Αμερικής για μένα, στη Συρία, προκειμένου να στριμώξουν, εννοείται, τον Πούτιν. Μαρόκο, Τινησία, Λιβύη, Ιράκ, Συρία, η Εμένη, όλοι αυτοί οι λαοί υποφέρουν από την αμερικανική πολεμική μηχανή του σιωνισμού. Στην αντίπερα φυσικά όχθη υπάρχουν οι BRICS, υπάρχει ο Πούτιν, η Ευρώπη στη μέση που κοιμάται όρθια, δεν έχει ιδέα τι συμβαίνει, και βλέπουμε αυτό το παιχνίδι ανάμεσα στην Δύση και τους BRICS, όπου BRICS κυρίως είναι ο Βλάντιμιρ Πούτιν. Γιατί μέχρι στιγμής, σαν Γιάννης, έχοντας παρακολουθήσει πάρα πολύ καιρό τώρα την έκβαση του πολέμου που συμβαίνει εκεί, μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση πως οι άλλες οι δυνάμεις, η Κίνα, η Ινδία, Νότια Αφρική και η Βραζιλία, δεν έχουν ενισχύσει τον Βλάντιμιρ Πούτιν όσο έπρεπε να τον ενισχύσουν, και είναι στην ουσία μόνος του. Μόνος του κάνει την εκαθάριση. Γιατί το 2011, όταν έγινε η εισβολή των Αμερικάνων στη Συρία, εντάξει, των Αμερικάνων, τον ISIS, αλλά στην ουσία οι Αμερικάνοι είναι, να τα λέμε τα πράγματα όπως ακριβώς είναι. Λοιπόν, οι Ρώσοι στήριξαν τον Άσαντ. Ο Γκαντάφι τον Δεκέμβριο πέθανε μαρτυρικότατα, τον φάγαν λάχανο, τον βομβάρδισε το κομβόι του το ΝΑΤΟ, αυτό το ξέρουμε, εννοείται, και μέχρι σήμερα ο Χαφτάρ δεν μπόρεσε, παρά την υποστήριξη της Ρωσίας αλλά και της Ελλάδας, τελικά να ανέβει στην εξουσία, και υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Οπότε η Λιβύη την ξεχνάμε. Έχει επιρροή πλέον η Τουρκία. Οπότε πάνε και οι Αμερικάνοι, πάνε και όλοι. Και οι Έλληνες και οι Ρώσοι
πάει και η Λιβύη από τη μέση. Λοιπόν, σκεφτείτε μόνο ότι από το 11 και μετά, με την εισβολή που έγινε στη Συρία, ξεκίνησε ένας πραγματικός μαραθώνιος υπερτιμήσεων σε όλες τις τιμές στον κόσμο. Σε όλες τις τιμές στον κόσμο. Και σήμερα, αν πάτε να αγοράσετε ένα ελαιόλαδο, πείτε μου εσείς τώρα αν δεν έχουμε πόλεμο. Το ελαιόλαδο σήμερα, για το όνομα του Θεού, έχει 9 ευρώ. 9 ευρώ. Πας σε ένα σούπερ μάρκετ και παθαίνεις μικροεγκεφαλικά. Λες, αυτό δεν μπορεί να συμβαίνει. Δεν μπορεί να συμβαίνει. Οι σοκολάτες είχαν 1 ευρώ, έχουν φτάσει 1,60. Η βενζίνη, καλά, η βενζίνη στην Ελλάδα ήταν πάντα ακριβή. Πάντα. Έχει φτάσει πλέον 2 ευρώ. Καμιά φορά λέω, απορώ, πού βρίσκουν τα λεφτά μερικοί. Πού τα βρίσκουν τα λεφτά, με τι ζείτε, δεν ξέρω τι κάνετε. Πραγματικά είναι απίστευτο μερικοί το τι κάνουνε. Πώς ζουνε και πώς τα βγάζουν πέρα και πώς τα καταφέρνουν κυρίως. Δεν ξέρω αν χρησιμοποιούν όλοι πλέον λαμογιά. Δηλαδή, όταν λέω όλοι εννοώ το 110%. Λοιπόν, εμένα μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Οι σοκολάτες είχαν όλες 80-90 λεπτά πριν λίγα χρόνια. 1,60, 1,50, 1,70 τα 100 γραμμάρια. Το τυρί, δεν το συζητάμε. Το τυρί το κιλό το βρίσκες 7, 8, 9 ευρώ. Τώρα, κυρίως στα μαγαζιά τα γνωστά, μη λέω ονόματα, το βρίσκεις 13, 15 το κιλό και ούτω καθεξής. Αυτά όλα είναι σημάδια ότι υπάρχει ένας διαρκής πόλεμος. Εν ενεργεία, εν δράση. Εντάξει, δεν σταματάει. Και ο λόγος που κάνω αυτή την εκπομπή τη σημερινή είναι για να καταλάβει ο κόσμος ότι δεν σταματάει αυτό το πράγμα. Δεν σταματάει. Και θα σταματήσει μόνο όταν θα γίνει μια πραγματική σύραξη. Γιατί μέχρι στιγμής, βλέπετε, έχουν καταφέρει ο κόσμος να κοιμάται. Ο κόσμος κοιμάται. Είναι σε αδράνεια. Με τα TikTok, με τα Facebook, με όλα αυτά, ο κόσμος κοιμάται και δεν έχει καταλάβει ότι αυτός ο πόλεμος, φίλε μου, είναι διαρκής αφέμαξη. Δεν λέγεται διαφορετικά. Είναι διαρκής αφέμαξη. Τι? Πόρων. Κυρίως πόρων. Οικονομικών πόρων. Θέλετε πόρων οι οποίοι πηγάζουν από την πλούσια βλάστηση. Θέλετε πόρων που πηγάζουν από την κτηνοτροφία. Ρωτήστε λίγο τους ανθρώπους στη Θράκη τι περιουσίες έχουν χάσει. Τους κτηνοτρόφους, όλους αυτούς τους ανθρώπους. Λοιπόν, συν την όποια οικονομική καταστροφή έχει προκληθεί. Τώρα, θα ήθελα να πω κάτι για αυτήν την πολύ ωραία μπουρδα, όπως την χαρακτηρίζουν μερικοί, την δίθεν κλιματική αλλαγή, γιατί ξέρω πάρα πολύ καλά ότι υπάρχει μία μικρή κλιματική αλλαγή, αλλά μάλλον την προκαλεί ο ήλιος με τις γεωμαγνητικές καταιγίδες και με τις ηλιακές του κοιλίδες. Και αναφέρομαι στο μεγαλύτερο μέρος της. Και θα σας το αποδείξω τώρα αμέσως. Το 1177 πάρα πολλά ελληνικά φύλλα ενώθηκαν μαζί με τους κατοίκους της Σαρδινίας και με άλλες δυνάμεις της Μεσογείου αλλά και της Μικράς Ασίας, έκαναν εισβολή στο Λουβικό Βασίλειο, ας πούμε τον πόλεμο της Τρίας, διέλυσαν τους εκεί λαούς, τους πήραν μαζί τους σαν κομβόι, κατέβηκαν στην Αίγυπτο, όποιος διαβάζει ιστορία τα ξέρει όλα αυτά, και στη συνέχεια έκαναν πόλεμο με την Αίγυπτο. Δεν μας ενδιαφέρει τι κάνανε, ποιες φυλές πήγανε. Ξέρουμε ότι πήγανε πάρα πολλές ελληνικές φυλές, μεταξύ των οποίων φυσικά ήταν και οι Μικηναίοι και οι Αχαιοί και διάφορα άλλα φύλλα. Και φυσικά οι Μινωίτες και οι Φιλιστέοι. Φιλιστέοι, Μινωίτες, Μικηναίοι. Λοιπόν, πήγανε λοιπόν μαζί με τους Σαρδίνιους, με τα αδέρφια μας στην Ιταλία, όλοι αυτοί, έκαναν επιδρομή και τελικά κατατροπώθηκαν από τους Αιγύπτιους. 1177 π.Χ. η καταστροφή του τότε πολιτισμού θα είναι ένα θέμα το οποίο θα το ακούτε πάρα πολύ συχνά σε αυτό το κανάλι. Τι θέλω να πω και πού θέλω να καταλήξω. Εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν εργοστάσια, εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν αυτοκίνητα, εκείνη την εποχή δεν υπήρχε μόλυνση του περιβάλλοντος, δεν υπήρχε κλιματική αλλαγή.
Κι όμως εκείνη την εποχή υπήρχε κλιματική αλλαγή. Κι όμως εκείνη την εποχή υπήρξε κλιματική αλλαγή, παύλα ξηρασία. Πείτε μου λοιπόν εσείς όλοι που είστε πιο έξυπνοι από μένα, γιατί εγώ είμαι χάζος και μπούφος και δεν αναφέρομαι μόνο στο κοινό μου. Αναφέρομαι και στους πολιτικούς και στους επιστήμονες οι οποίοι μας πουλάνε τρέλα. Να μας πούνε κάτι πάρα πολύ απλό. Το 1177 π.Χ. πώς είναι δυνατόν να δημιουργήθηκε στη Μεσόγειο, Γκοτζαμάν, κλιματική αλλαγή, η οποία οδήγησε σε ξηρασίες και τελικά όλες αυτές οι φυλές οι οποίες κατοικούσαν στη Σαρδινία, στη Σικελία, Σέρντεν, τους αναφέρουν οι Αιγύπτιοι ως Σέρντεν, αναφέρουν και την Σικελία, αναφέρουν και τους Φιλιστέους, αναφέρουν και τους Μινωίτες, και κάποια βασίλεια της Μικράς Ασίας όπως π.χ. οι Κάρες. Όλοι αυτοί λοιπόν τότε που σηκώθηκαν να πάνε πού? Μικρά Ασία, και από εκεί πού? Στην Αίγυπτο, που ήταν έφοροι γιατί υπήρχε ο Νείλος εκεί. Αυτοί όλοι οι άνθρωποι εκείνη την εποχή έπασχαν από παράκρουση? Ήτανε τρελοί? Ήτανε ψυχάκιδες όλοι αυτοί οι άνθρωποι? Μήπως και εκείνη την εποχή έπρεπε να έχουμε όλοι οι κάτοικοι της Μεσογείου ηλεκτρικά αυτοκίνητα για να μην έχουμε εκπομπές ρήπων διοξιδίου του άνθρακα? Πώς εξηγείται λοιπόν ότι εκείνη την εποχή προκλήθηκε κλιματική αλλαγή σε ολόκληρη τη Μεσόγειο και ποιος ξέρει και πού αλλού ακόμα? Αν οι γνωστοί μας οι φίλοι δεν είχαν κάψει την ελληνική ιστορία, όσοι ξέρετε το κανάλι μου ξέρετε ποιοι είναι οι γνωστοί μας οι φίλοι, αν αυτοί οι φίλοι μας δεν είχαν κάψει την ελληνική και την αιγυπτιακή ιστορία και την ιστορία της Αντιόχειας και της Μεσοποταμίας, θα ξέραμε πολλά περισσότερα για εκείνη την εποχή το τι έγινε. Κι όμως βγάλαμε άκρη ότι δημιουργήθηκε κλιματική αλλαγή το 1177 π.Χ. Πώς δημιουργήθηκε? Και όχι μόνο δημιουργήθηκε κλιματική αλλαγή τότε που δεν υπήρχαν ακόμα αυτοκίνητα. Κλιματική αλλαγή ήρθε και το 10.000 π.Χ. Θα σου πει Younger Dryas ότι ήταν, έτσι λέγεται στα αγγλικά. Οι νεότερες δριάδες, νεωτεροί δριάδες ή νεωτερές δριάδες θα σου πούνε. 10.000 π.Χ. Εντάξει, ξαφνική ψήξη του πλανήτη και στη συνέχεια ξαφνική αναθέρμανση του πλανήτη ξανά. Λοιπόν, ωραία. Το 1177 π.Χ. λοιπόν, πώς έπαθε ξηρασία ολόκληρη η Ελλάδα? Σταμάτησε να βρέχει. Πώς λοιπόν σταμάτησε να βρέχει εκείνη την εποχή? Και το βλέπω ήδη στα σχόλιά σας ότι οι πιο πολλοί συμφωνείτε. Εντάξει, γιατί η κλιματική αλλαγή, το ξαναλέμε, έχει φράγκα. Να διαβάσω λίγο ένα σχόλιο του φίλου μου του Σταύρου. Μόνο ο άνθρακας στον Ντονμπάς που έχει στα χέρια της πλέον η Ρωσία ανέρχεται στα 11,7 τρισεκατομμύρια δολάρια. Καλά, στο αέριο δεν θα αναφερθώ καθόλου, μου γράφει ο Σταύρος. Όσοι δεν έχετε διαβάσει το σχόλιο θα το καρφιτσώσω για να μπορέσετε να το διαβάσετε όλοι. Επαναλαμβάνω το σχόλιο: μόνο άνθρακας στον Ντονμπάς που έχει στα χέρια της η Ρωσία ανέρχεται στα 11,7 τρισεκατομμύρια δολάρια. Λοιπόν, αυτά όλα που συμβαίνουν εννοείται ότι έχουν αποτύπωμα στον άνθρακα και εννοείται πως ο άνθρακας παίζει ρόλο, αυτό που γράφει ο Σταύρος, και δεν είναι μόνο αυτό. Δεν είναι μόνο αυτό το αίτιο που μιλάμε τώρα για τον παγκόσμιο πόλεμο που συμβαίνει. Και την ακριβώς στιγμή που οι αμερικανικές εταιρείες έχουν, προσέξτε λίγο γιατί λέμε ότι υπάρχει πόλεμος. Θέλω λίγο κάτι να το αποσαφηνίσω και να το διασαφηνίσω. Λοιπόν, όταν λέμε ότι υπάρχει πόλεμος, δεν αστειευόμαστε. Γιατί αν πάτε σήμερα στην Λαϊκή Δημοκρατία του Κονγκό, που είναι μία από τις, όχι μία, η χώρα που παράγει το μεγαλύτερο ποσοστό κοβαλτίου στον κόσμο, το οποίο κοβάλτιο χρειάζεται για την παραγωγή ηλεκτρικών μπαταριών, θα δείτε πως παράγουν 130.000 μετρικούς τόνους το χρόνο. Προσέξτε, τα στοιχεία αυτά που σας διαβάζω τώρα είναι μόνο από τις δραστηριότητες των ορυχείων. Υπάρχουν πολλά παιδάκια, ακριβώς αυτό που σας λέω, υπάρχουν πάρα πολλά παιδάκια τα οποία είναι 10, 12, 13, 15 που πεθαίνουν καθημερινά σε αυτά τα ορυχεία. Το πιστεύετε? Και στη Βολιβία και στο Περού
Και στο Κονγκό συμβαίνει αυτό το πράγμα και σε άλλες χώρες της Αφρικής αλλά και της Λατινικής Αμερικής. Πολλά παιδάκια 13, 15, 20 πεθαίνουν, σκοτώνονται σε δυστυχήματα, δουλεύουν για $1-2 την ημέρα και τελικά ειδικά οι εργάτες των ορυχείων αναπτύσσουν μία νόσο στα πνευμόνια και πεθαίνουν από αυτήν. Πολλές φορές αυτοί οι άνθρωποι δεν ξεπερνάνε τα 20 χρόνια, 20, 22, 25 χρονών. Το καταλαβαίνετε αυτό? Δηλαδή είναι πραγματικά τρομακτικό ότι την ίδια ώρα ακριβώς που λένε ότι δεν υπάρχει τίποτα, δεν υπάρχει πόλεμος, έχουμε στα χέρια μας στοιχεία που δείχνουν ότι υπάρχουν εκατομμύρια θάνατοι το χρόνο. Γιατί λέει τώρα ο άλλος ο Εξυπνάκιας, όχι, δεν έχουμε πόλεμο. Ο Εξυπνάκιας θα πει δεν έχουν πόλεμο. Εγώ όμως θα σου πω ότι έχουμε πόλεμο. Μπορεί να είναι πόλεμος επιβίωσης, αλλά είναι πόλεμος. Απλά εμείς δεν το πήραμε γραμμή. Και για να αναλύσουμε ξανά λιγάκι τι έγινε, μετά από το 11, ο Πούτιν μόλις μπόρεσε λιγάκι και ισορρόπησε το πράγμα με τους βρωμιάριδες εκεί κάτω που πήγαν να καταλάβουν την Συρία, μόλις λίγο ηρέμησε, το 14 έκανε και αυτό στη δικιά του την κίνηση ΜΑΤ και πήρε την Κριμαία. Αρχίζω και τα βλέπω τώρα τα πράγματα ακόμα πιο σφαιρικά. Παίρνει λοιπόν την Κριμαία ο Πούτιν το 14. Μετά από λίγο καιρό, θυμάστε όλοι τι έγινε, υπάρχουν κυβερνήσεις σκιώδεις, χαζαρομαφιόζοι από πίσω, έχουμε πάλι για ακόμα μια φορά αμερικανικό δάκτυλο στην Ουκρανία. Ωραία, φτάνουμε στην εποχή του Τραμπ, έχουμε εκεί και τους ιούς και όλα αυτά, τα θυμόσαστε. Καταφέρνουν τελικά να κατατροπώσουν τους ISIS μετά από πολλά χρόνια καταστροφής της Συρίας και στη συνέχεια ο Πούτιν κάνει ακόμα μια κίνηση σαχμάτ και παίρνει 2-3, βασικά 4 επαρχίες, τις 2 που ήθελε, χάνει τη μία στο ενδιάμεσο και συνεχίζει να σφαιροκοπεί την Ουκρανία, η οποία όπως βλέπετε έχει τελικά όντως μία μαριονέτα πάνω, γιατί πρόκειται ξεκάθαρα για μαριονέτα και δεν μας βλέπω να ησυχάζουμε. Αυτή η μαριονέτα που συνεχίζει και παραμένει στην κυβέρνηση της Ουκρανίας είναι ο λόγος για τον οποίο δεν μπορεί να σταματήσει αυτός ο πόλεμος. Και αυτός ο πόλεμος στην Ουκρανία και ο άλλος στη Συρία είναι για μένα προσωπικά το αποκορύφωμα των όσων συμβαίνουν. Είναι απλά the tip of the iceberg που λένε οι Αμερικανοί, δηλαδή είναι η κορυφή του παγόβουνου απλά. Οι πόλεμοι που συμβαίνουν από κάτω είναι ασταμάτητοι. Δείτε λίγο μια ακόμα πληροφορία πάρα πολύ σημαντική. Ο Τζορτζ Σόρος, ο οποίος ξέρουμε όλοι ότι είναι ο νούμερο 1 χρηματοδότης της λαθρομετακίνησης ανθρώπινων ψυχών, εντάξει, που το εκμεταλλεύεται αυτό για να προωθήσει σχέδια των σιωνιστών στην Ευρώπη, έκανε μια απίστευτη δήλωση πριν από περίπου 1 μήνα και είπε ότι εγώ σας χαιρετάω, παίρνω το Soros Foundation και φεύγω από την Ευρώπη, γιατί η Ευρώπη, λέει, αρχίζει και βγάζει πλέον κεντροδεξιές κυβερνήσεις και μας κλωτσάνε, μας διώχνουν από την Ευρώπη. Δεν συμφέρει να έχω, λέει, άλλο. Το είπε ξεκάθαρα. Αν δεν με πιστεύετε, διαβάστε τη δήλωσή του. Το είπε ξεκάθαρα. Δεν με συμφέρει να ρίχνω πλέον χρήμα στην Ευρώπη. Αν δεν έχετε δει την συνέντευξη που παραχώρησε, διαβάστε την, δείτε την. Δεν με συμφέρει πλέον, το είπε ξεκάθαρα. Έτσι, να ρίχνω χρήματα στην μετακίνηση ανθρώπων στην Ευρώπη και στο Soros Foundation και ξέρω εγώ τι. Είναι απίστευτα απροκάλυπτος. Απίστευτα απροκάλυπτος. Όπως θρασίτατοι είναι οι άνθρωποι οι οποίοι κάνουν αυτές τις μεταφορές των λαθρομεταναστών από τα σύνορα, της Μεθορίου προς την ενδοχώρα. Και ακούστε και αυτό, να πάθετε όλοι παράκρουση. Τα αυτοκίνητα
με τα οποία κάνουν την λάθρομετακίνηση δεν είναι από τον Εύρο, ούτε από τη Θεσσαλονίκη είναι από την Αθήνα. Είναι δυνατόν να περάσουν, να κλέψουν όχημα, να το περάσουν από τόσα διόδια, να το στείλουν και να το περάσουν μέχρι τον Εύρο? Επαναλαμβάνω, επειδή παθαίνω blackout και θολώνω, δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό το πράγμα που συμβαίνει. Κλέβουν όχημα από την Αττική. Ταξιδεύει αυτό το όχημα σχεδόν 1000 χιλιόμετρα, μπορεί και 1000 χιλιόμετρα. 600 μόνο είναι μέχρι Θεσσαλονίκη. Πόσα είναι? Και φτάνουν μέχρι τον Εύρο, 800-900 χιλιόμετρα. Δεν τους σταματάει κανένας, δεν βρίσκει κανένα το κλεμμένο όχημα. Και πώς να το βρει εξάλλου, αφού η αστυνομία είναι απασχολημένη στα γήπεδα, 500, 600 αστυνομικοί, 400, 300. Ποιος θα κάνει έρευνες σε κλεμμένα οχήματα? Και με τα οχήματα αυτά, τα κλεμμένα, φτάνουν μέχρι τον Εύρο και κάνουν με τα οχήματα αυτά την λάθρομετακίνηση. Απίστευτο. Είναι τρομερό αυτό το πράγμα. Είναι τρομερό. Είναι τρομερό. Και δεν τους πιάνει κανείς, δεν τους σταματάει κανείς. Ξέρω ότι κάποιοι θα πείτε ότι ο παγκόσμιος πόλεμος ξεκίνησε το 1991, Ζαντάμ Χουσέιν, πτώση Σοβιετικής Ένωσης, ούτω καθεξής. Άλλοι λένε ότι με το που ξεκίνησε και ανέλαβε ο Πούτιν, γιατί άλλαξε τα πράγματα στη Ρωσία. Άλλοι λένε το 2001, όταν έπεσαν οι διδυμπύργοι. Αλλά η δική μου γνώμη είναι ότι ο Γάμα Παγκόσμιος Πόλεμος ξεκίνησε με τον πόλεμο στη Συρία. Και θα σας το αιτιολογήσω με ποιον τρόπο. Πότε ξεκίνησε ο Πούτιν να τα παίρνει στο κρανίο? Δείτε αυτήν την λεπτομέρεια. Πότε? Όταν έπεσε ο Σαντάμ? Όχι. Όταν μπήκανε στο Αφγανιστάν? Όχι. Για ποιο λόγο λοιπόν έχει τόσο μεγάλη σημασία η Συρία? Και το ξαναλέω και το ξαναλέω και θα το ξαναλέω και σε επόμενες εκπομπές. Για ποιο λόγο όταν έγινε η εισβολή στο Αφγανιστάν δεν τρελάθηκε? Ήπια στάση. Ιράκ, ήπια στάση. Μουαμάρ Καντάφη, ήπια στάση. Υποστηρικτική αλλά ήπια. Όταν όμως έγινε το χτύπημα στη Συρία, εκεί θόλωσε. Εκεί θόλωσε. Και επειδή έχω καλή μνήμη, θα πω ότι είχε αρχίσει να θολώνει ήδη από κάτι άλλο που όσοι είστε παλαιότεροι στο κανάλι το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Το ξέρετε πάρα πολύ καλά και φαντάζομαι θα θυμόσαστε ποιο είναι. Αυτό που τον εξόργησε πάρα πολύ. Ούτε η χαζαρομαφία είναι, ούτε τίποτα άλλο είναι. Είναι ότι οι Αμερικάνοι χρηματοδότησαν τους Σαουδάραβες να κάνουν γενοκτονία στην Ιεμένη, η οποία η Ιεμένη, το ξέρετε όλοι, έχει 10 εκατομμύρια ανθρώπους αυτή τη στιγμή κάτω από το όριο της φτώχειας, εκ των οποίων τα 5 με 6 εκατομμύρια είναι παιδάκια. Εντάξει, η Ιεμένη. Η Ιεμένη είναι αδερφάκι του Ιράν και το Ιράν είναι αδερφάκι του Βλάντιμιρ Πούτιν. Εκεί ο Πούτιν κατέβασε ασφάλειες. Ξεκίνησε βασικά να κατεβάζει ασφάλειες. Εντάξει, ήταν η πρώτη πολύ μεγάλη αφορμή που δόθηκε. Η δεύτερη πιστεύω που είπε ότι ξεχύλιζε το ποτήρι ήταν όταν προσπάθησαν να πάρουν και την έδρα του Άσαντ. Ωραία, που είναι η Συρία. Αν έπεφτε και η Συρία, τελείωναν τα πάντα. Όταν όμως έβαλαν πόδι και στην Ουκρανία οι χαζαρομαφιόζοι και βάλαν πάνω αυτόν που βάλανε τον Βαλτό, εκεί πιστεύω ότι απασφάλισε εντελώς και είπε τέλος. Τέλος. Τώρα, θα πω κάτι ακόμα το οποίο για μένα προσωπικά έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, γιατί δεν γίνεται να κάνεις ένα βίντεο θετικέ, να λες ότι υπάρχει παγκόσμιος πόλεμος χωρίς να αναφέρεις ποιοι είναι αυτοί που παίρνουν μέρος στον παγκόσμιο πόλεμο. Το κράτησα για το τέλος γιατί ήθελα να ανταμείψω αυτούς οι οποίοι θα μπορέσουν να αντέξουν μέχρι το τέλος. Όσοι έκατσαν και είδαν την εκπομπή μέχρι το τέλος θα ανταμειφθούν με αυτές τις πληροφορίες. Λοιπόν, ποιοι παίρνουν μέρος σε αυτό το πράγμα που λέμε σήμερα ότι τρέχει ο Γάμα Παγκόσμιος Πόλεμος? Παίρνει μέρος η Ελβετία? Όχι. Παίρνει μέρος η Αυστρία? Ούτε. Λοιπόν,
πάμε να δούμε ποιοι είναι οι κυριότεροι παίχτες και μερικοί φυσικά δεν το έχουν πάρει καν γραμμή. Λοιπόν, ούτε οι Κινέζοι είναι, ούτε οι Ινδοί είναι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Νούμερο 1. Πάντα στο επίκεντρο, Τουρκία. Πάντα. Μπορεί να ξεσπάσει πόλεμο στη Χαβάη και η Τουρκία να μπλέκεται. Νούμερο 1 παίχτης λοιπόν, Τουρκία. Προσπάθησε μετά την φυγή των Αμερικάνων να πάρει μέρος και της Συρίας και του Κουρδιστάν και το κατάφερε εν μέρη και του σταμάτησε ο Πούτιν. Ελλάδα, Αμερική, δεν το συζητάμε, Ρωσία, Ουκρανία, Λευκορωσία, Γαλλία, αλλά πιο πολύ στην Αφρική και ό,τι έχει σχέση με τις αποικίες της και με τα χρήματά της, Γερμανία, η οποία στηρίζει ακάθεκτα τους Τούρκους με στρατιωτική τεχνολογία και τεχνογνωσία και τουρισμό, αυτό εννοείται. Θα περίμεναν πολλοί να είναι μέσα η Κορέα. Δεν είναι μέσα η Κορέα. Η Κορέα κάνει τη δουλειά της με κρυπτονομίσματα για να μπορεί να αγοράζει πυράβλους και αυτό είναι όλο. Δεν είναι άμεσα ενεργή η Κορέα. Η Ιεμένη είναι μέσα, εννοείται στον πόλεμο αυτόν. Το Ιράν είναι μέσα, αν και στα παρασκήνια, και πριν λίγες ημέρες, βασικά τι λίγες μέρες, το διάβασα σήμερα αλλά έγινε πριν λίγες μέρες, οι Ιρανοί σταμάτησαν σαμποτάζ, παύλα δολιοφθορά που πήγε να κάνει το Ισραήλ σε δικούς του πυράβλους. Έβαλαν Ισραηλινοί πράκτορες να βάλουν ελαττωματικά υλικά σε πυράβλους του Ιράν. Το κατάφεραν, το πήραν όμως γραμμή οι Ιρανοί. Δεν ξέρω αν μπόρεσαν να κάνουν και συλλήψεις, αλλά σίγουρα το οποίο Ισραήλ εννοείται ότι εμπλέκεται στον πόλεμο που συμβαίνει τώρα, αλλά προσέξτε, το Ισραήλ θα έχει, ανεβάζω λίγο τη φωνή γιατί βλέπω ότι έπεσε ο ήχος, το Ισραήλ θα έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα, θα κάνουμε εκπομπή ειδικό αφιέρωμα για το Ισραήλ. Πιστέψτε με πως το Ισραήλ έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα. Πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα, σοβαρό. Το ανέφερα και σε μία μου ανάρτηση. Έχει πρόβλημα με τους ούλτρα ορθόδοξους Χαρεντίμ. Δεν το έχει πάρει γραμμή κανένας. Οι δημοσιογράφοι το έκαναν γαργάρες, ούτε καν το ανέφεραν, και όποτε το ανέφεραν έλεγαν μόνο για διαδηλώσεις, έτσι στο άσχετο. Δεν λέγανε για ποιον λόγο συμβαίνουν αυτές οι διαδηλώσεις και ποιος κρύβεται από πίσω και τι συμβαίνει τελικά. Δεν το λέγαν στον κόσμο. Οπότε να είστε σίγουροι ότι και το Ισραήλ είναι μπλεγμένο ως ένα βαθμό. Εννοείται πως και η Συρία είναι μέσα 100%. Δεν ξέρω τι θα δούμε από τη Λιβύη, η οποία Λιβύη, το ξαναλέω, είναι το βαφτιστικό παιδί της Τουρκίας. Οι Τούρκοι το βλέπουν σαν βραχίωνα. Και για όσους απορούν, ακόμα ένα στοιχείο που είχε εξοργήσει τον Πούτιν ήταν κάτι που πέρασε έτσι στα ψηλά γράμματα και δεν έγινε αναφορά η μνήα από κάποια μεγάλα κανάλια. Εννοείται η προσπάθεια εισβολής πρακτόρων στο Καζακστάν πριν μπει ο Πούτιν στην Ουκρανία. Εκεί ήτανε που ξεκίνησε η ρωσική αρμάδα να ετοιμάζεται για να μπει. Πήγαν να αποκεφαλίσουν και το Καζακστάν, την κυβέρνηση του Καζακστάν. Έστειλε ο Πούτιν 20.000 στρατό και θυμάστε τι έγινε μετά, έτσι. Έγινε η εκαθάριση και τελείωσαν τα πάντα από εκείνη τη μεριά. Και θυμηθείτε και τον Αγκόρνο Καραμπάχ, το οποίο πάλι οι Τούρκοι έδωσαν πλάτη στους Αζέρους, τους είπαν μπείτε εσείς, μην αγχώνεστε, μπείτε, εμείς εδώ είμαστε. Μπήκανε σε αρμένικο έδαφος στον Αγκόρνο Καραμπάχ και στη συνέχεια
πήραν τη μερίδα του λέοντος που είχε να κάνει με τι. Η περιοχή αυτή είναι πλούσια σε κοιτάσματα. Οπότε ήταν λογικό στη συνέχεια να ξεσπάσει και ο Βλάντιμιρ Πούτιν και να κάνει ό,τι έκανε στην Ουκρανία. Και ο πόλεμος αυτός, το ξαναλέω, δεν νομίζω να τελειώσει σύντομα. Το καταλαβαίνετε αυτό? Δεν θα τελειώσει σύντομα. Γράφει τώρα εδώ ένας φίλος, έχει διπλασιαστεί η ποσότητα διοξιδίου του άνθρακα στην ατμόσφαιρα από το 1950 έως σήμερα. Εντάξει. Το δυσμενέστερο είναι ότι το 2100 τα νερά θα έχουν ανέβει 30 μέτρα περίπου. Κανείς δεν διαφωνεί με αυτό το πράγμα, αλλά εγώ λέω ότι αυτό δεν έχει καμία σχέση μόνο με το αν θα χρησιμοποιούμε ηλεκτρικά αυτοκίνητα ή όχι, φίλε μου Τεομάκ. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Να ξέρεις. Επίσης, έχεις διαβάσει μελέτες για το διοξείδιο του άνθρακα? Γιατί τα πράγματα δεν είναι έτσι όπως μας τα λένε. Όπως επίσης και για τις θερμοκρασίες δεν μας τα λένε σωστά. Διότι εγώ είχα παρακολουθήσει κάποιες μετρήσεις οι οποίες είχαν γίνει στην Γερμανία. Θα μου πεις, μήπως τελικά η Γερμανία δεν έχει καθόλου κλιματική αλλαγή? Οι Γερμανοί λοιπόν έχουν κάποιους σταθμούς οι οποίοι είναι όπως ακριβώς οι υποσταθμοί της ΔΕΗ και κάνουν μετρήσεις από το 1950. Οι Γερμανοί λοιπόν, επειδή είναι νούμερο 1 στο να κρατάνε σημειώσεις για τα πάντα, κατέληξαν στο εξής απίστευτο συμπέρασμα, ότι δεν έχει αυξηθεί η θερμοκρασία στη Γερμανία μέσο όρο από το 50 μέχρι το 2020 ούτε κατά μισό βαθμό Κελσίου, ούτε κατά 0,5 βαθμούς Κελσίου, και μάλιστα σε πάρα πολλά σημεία της Γερμανίας. Άρα αυτό το οποίο κάνουν, για να απαντήσω και στον φίλο τον Τέο Μακ, ο οποίος έγραψε πολύ ωραία σχόλια, θα πω το εξής. Αυτό που είπα και στην αρχή του βίντεο, δεν γίνεται να αποψηλώνεις δασικές εκτάσεις οι οποίες απορροφάνε, εννοείται, το διοξείδιο του άνθρακα, και όλοι ξέρουμε ότι το 70% του διοξιδίου του άνθρακα πηγαίνει κάτω από τη γη, στις ρίζες. Εντάξει. Οπότε τώρα τι έμεινε? Στη δαδιά. Όταν καταστρέφεις το περιβάλλον, όταν το διαλύεις και όταν μόνος σου το κες, δεν σου φταίει μετά η κλιματική αλλαγή που δεν υπάρχουν δέντρα για να δημιουργήσουν δροσιά, για να απορροφήσουν το CO2 και φυσικά για να παρέχουν ξυλία στον κόσμο για να θερμαίνεται, και όχι μόνο. Δεν μπορείς λοιπόν να μιλάς μόνο για κλιματική αλλαγή, αλλά να καταστρέφεις και όλα στα δάση. Γιατί τα δάση δεν παίρνουν φωτιά μόνα τους. Αν δούμε, και σε αυτό θα συμφωνήσω με τον Τεομάκ, αν δούμε φωτογραφίες 1960, να λέμε τα πράγματα όπως είναι, μέχρι και το 2022, θα δούμε ότι έχουν εξαφανιστεί, παιδιά, υπογλώσσια. Έχουν εξαφανιστεί, δεν είναι ψέματα αυτό που θα σας πω, τα 6 δέκατα των δασικών εκτάσεων της γης. Ίσως είναι και 7 δέκατα. Ένας δασολόγος μπορεί να το δει το βίντεο αυτό και να μου πει τη γνώμη του, αν είναι έτσι ή όχι. Πάνω από τα 6 έως 7 δέκατα, ειδικά της Μαδαγασκάρης που είδα, στην Ασία είδα, στη Ρωσία είδα, στον Αμαζόνιο είδα, και τώρα βλέπουμε και στην Ελλάδα, έχουν γίνει φύλλο-κεφτερόμαγκες. Δεν έχει μείνει τίποτα ορθίο. Έχουν καεί τα πάντα. Έχουν καεί, έχουν αποψηλωθεί, τα έχουν κόψει για ξυλία. Δεν ξέρω τι από όλα τα έχουν κάνει. Το μόνο σίγουρο είναι ότι επειδή όλα αυτά τα βλέπουν αυτοί εκεί πάνω οι μάγκες που ελέγχουν τα πάντα, κάποια στιγμή εκεί που κάθονται λένε ρε εσύ,
Αυτοί όλοι εδώ που κυκλοφοράνε και πολλαπλασιάζονται σαν τις κατσαρίδες, τα 8 δισεκατομμύρια, αν τα κάναμε Georgia Guidestones, αν τα κάναμε μισό δισεκατομμύριο, τι θα γίνει? Δεν θα είναι καλύτερα και για το κλίμα και για όλους? Και όλοι αυτοί που θα μείνουν, οι 100, 200, 300, 500 εκατομμύρια, όλοι αυτοί να κυκλοφορούν και με αυτοκίνητα λιθίου, κοβαλτίου, μπαταρίες και ξέρω εγώ τι και ηλεκτροκίνητα και όλα μια χαρά. Αρκεί να τους μειώσουμε. Άμα δεν τους μειώσουμε, δεν γίνεται. Άμα δεν τους μειώσουμε, δεν γίνεται. Όλους αυτούς πρέπει να τους εξαφανίσουμε. Έτσι. Λοιπόν. Τώρα. Ο Τέο Μακ μου γράφει σε ένα σχόλιο λίγο πιο πάνω. Πού είναι το? Κάτσε να το δω. Γεωργικές εκτάσεις τα έχουν κάνει. Μάλιστα. Όλες. Γιατί αν πας στον ημιτό που κάηκε πριν από περίπου 15-20 χρόνια, τότε εγώ εκεί ήμουνα. Θέλω να πάω στον ημιτό, φίλε μου, αν είσαι από την Αθήνα, και θέλω να μου δείξεις εκεί στον ημιτό που κάηκε το δάσος πόσες γεωργικές εκτάσεις έχουν γίνει, πόσα χωράφια έχουν γίνει και πόσο κρανίου τόπος έχει απομείνει. Αυτά. Τώρα μπορείς σε άλλα σημεία, όπως πολύ σωστά λες, με βλέπεις και συμφωνώ και διαφωνώ. Πολλές φορές διαφωνώ συμφωνώντας, πολλές φορές συμφωνώ διαφωνώντας. Πάνε όμως στον ημιτό και πες μου πόσα από τα στρέμματα που κάηκαν εκεί έχουν μετατραπεί σε αγροτικές εκτάσεις. Πιστεύω, ωραία, παγκρατημένης. Άρα ξέρεις, δεν έγινε, ούτε δεν νομίζω να έγινε κάτι. Δεν κάει και το είδα σήμερα, χαχαχά, γελάει. Μα δεν μιλάω για σήμερα. Χαχαχά, που γελάς και με ειρωνεύεσαι. Εγώ δεν μιλάω για σήμερα. Εγώ μιλάω για την πυρκαγιά που είχε γίνει 5, 6, 7. Πότε βάζαν αυτές τις πολιτικές πυρκαγιές τότε και καίγαν τα πάντα? Γιατί πολιτικές ήταν οι πυρκαγιές. Λοιπόν, εγώ δεν έχω δει πάντως να έχουν ξεφυτρώσει. Επίσης, δεν ξέρω αν σε καμένη γη μπορείς να κάνεις γεωργικές εκτάσεις, αν είναι εύκολο. Δεν ξέρω πόσο χρόνο θέλει για να δημιουργηθεί η προϋπόθεση για να κάνεις κάτι τέτοιο. Να το κόψεις το δάσος, ναι, να το κόψεις. Να το διώξεις από τη μέση. Το κάνουν και οι Ινδιάνοι αυτό, το ξέρω. Να το κάψεις όμως είναι λίγο πιο δύσκολο. Εντάξει. Λέει όχι ρε, πλάκα κάνω. Εντάξει, το δέχομαι. Το δέχομαι το σχολείο σου. Όπως καταλαβαίνεις, όχι μόνο ο Τέο Μακ, αλλά και όλοι οι υπόλοιποι που βλέπουν την εκπομπή, είναι πάρα πολύ δύσκολο να πούμε τι ακριβώς συμβαίνει. Εμάς αυτό που μας ενδιαφέρει όμως είναι αυτό που είπα στην αρχή του βίντεο: θέρμανση, κίνηση, παραγωγή. Εντάξει. Θέρμανση, κίνηση, παραγωγή. Θέρμανση για τα σπίτια μας, να μην ψοφήσουμε στο κρύο, να μπορούν τα μωράκια να κοιμούνται ζεστά. Κίνηση. Εγώ προσωπικά με βλέπετε ή ποδαράτο ή μηχανάκι, αυτοκίνητο πιο σπάνια. Παραγωγή. Βλέπε Γερμανία. Χρειάζονται πάρα πολύ μεγάλα ποσά ενέργειας για να μπορούν να παράγουν. Εντάξει. Τώρα, ένα ωραίο σχόλιο του Αντώνη Πρέμου: η Πάρνηθα θα γεμίσει με εξοχικά καζίνο, ανεμογεννήτριες και πάνελ φωτοβολταϊκών. Εντάξει. Δηλαδή, δεν βλέπουμε κάτι παραπάνω να συμβαίνει. Οπότε καταλαβαίνετε, υπάρχει σχέδιο και υπάρχουν οργανώσεις. Αυτός ο πόλεμος, που εγώ το τονίζω και πάλι, είναι παγκόσμιος πόλεμος. Είναι, στα μάτια μου είναι παγκόσμιος πόλεμος οργανώσεων κάποιων κρατών. Οργανώσεων κάποιων κρατών. Κάποιες φορές είναι μασόνοι, κάποιες φορές δεν είναι, άλλες φορές είναι χαζάρι, άλλες φορές είναι σιωνιστές, άλλες φορές είναι και ελληνικών συμφερόντων,
άλλες φορές είναι κινεζικών, με συγχωρείτε, συμφέρον και άλλες φορές είναι φυσικά αμερικανικών, ρώσικων. Αλλά όλοι αυτοί είναι εταιρείες. Δεν θα δείτε, δεν πρόκειται να δείτε αυτό που βλέπατε παλιά. Σειράξεις, να κρατάει ο πόλεμος και λόγω κάποιους μήνες, χρόνια και μετά να λύγει. Όχι, αυτό το σκηνικό το οποίο είναι τώρα, το οποίο έχει δημιουργηθεί τώρα, θα το δούμε να επαναλαμβάνεται και πιστεύω σε αυτό οι πιο πολλοί θα συμφωνήσετε μαζί μου. Θα το δούμε να επαναλαμβάνεται και να συμβαίνει και τα επόμενα χρόνια. Δεν νομίζω να σταματήσει, παιδιά. Αυτό που έλεγα πριν, ότι το ελαιόλαδο, αδερφέ, έχει φτάσει 9 ευρώ το κιλό, το λίτρο. Δηλαδή το πιτόγυρο που έχει 4,5 ευρώ. Δηλαδή είναι δυνατόν? Πού είναι οι Έλληνες? Εσείς λέγατε αν το πιτόγυρο ξεπεράσει τα 3,5 ευρώ θα κάνουμε επανάσταση. Μην ακουμπήσει κανείς το πιτόγυρο. Δεν το είδαμε να συμβαίνει αυτό. Σήμερα πήγα και πλήρωσα 4,5 ευρώ για να φάω ένα πιτόγυρο. 4,5 ευρώ. 4,5 ευρώ. Τηγανιτή πατάτα, γύρος, κρεμμύδι, ντομάτα και πιτούλα. Αυτά. 4,5 ευρώ. Πολλά. Είναι πολλά. Λογική τιμή για μένα, αντικειμενικά, να κερδίσω και εγώ και το μαγαζί, με βάση τους μισθούς, λογική τιμή 2,5 ευρώ. Να είμαστε όλοι ευχαριστημένοι. Με 2,5 ευρώ θα το σκεφτώ να πάρω και δεύτερο. Όχι, θα το σκεφτώ. Βασικά δεν θα το σκεφτώ καν. Θα πάρω και δεύτερο. Με 2,5 ευρώ. Αν έχει 4,5, θα παρακαλώ και θα λέω, σε παρακαλώ, κάντο λίγο μπαμπάτσικο. Κατάντια. 2 ευρώ βενζίνη. Βλέπετε, προσπαθώ να τα βλέπω τα πράγματα όσο πιο σφαιρικά, ρομαντικά και έτσι λίγο με χιούμορ, γιατί πραγματικά τα πράγματα είναι δύσκολα. Στην Κύπρο 8 ευρώ η κυπριακή πίτα, μου γράφει ο Laugh Gives Life. Το χαμόγελο δίνει ζωή. 8 ευρώ η κυπριακή πίτα. Κυριάκος, εδώ το ντόνερ είχε πριν την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία 3,5 ευρώ και τώρα πήγε στα 6,5. Στην Φραγκφούρτη το πήγαν στα 10. Στα 10. Λοιπόν, και φυσικά και τον καφέ, έτσι. Ο καφές ακόμα βλέπω τον κρατάνε σε ισορροπία. Μάλλον επειδή οι χώρες προέλευσης είναι ακόμα σε χάλια επίπεδα. Αλλά πέστε μου λίγο κάτι. Γιατί εγώ τώρα τρελαίνομαι. Ο καφές που τον παίρνουμε 1,5-2 ευρώ με νεράκι συνήθως, γιατί παραμένει κανονικά στην τιμή του, αλλά το πιτόγυρο το παίρνω 4,5? Τι άλλαξε στο πιτόγυρο? Πέστε μου, τι σκάτα, τι διάολο άλλαξε στο πιτόγυρο από τα υλικά που το παίρνουμε? Η πίτα, το σιτάρι, άμα είναι έτσι να φτιάχνω εγώ στο σπίτι εδώ πέρα. Φτιάχνω εγώ στο σπίτι και είναι και πεντανόστιμη, δεν χρειάζεται καν. Δηλαδή με αναγκάζεις να μην σου δώσω τα λεφτά μου όταν μου πουλάς τόσο ακριβά. Καταλάβατε? Με αναγκάζεις να μην πάρω. Λοιπόν, η Ηλιάνα μου γράφει, γιατί δεν είναι καφές. Αμάν, μα αυτό που πίνουμε δεν είναι καφές. Τι είναι ρε παιδιά? Λοιπόν, θα την κλείσω κάπου εδώ την εκπομπή σήμερα, παιδιά. Εύχομαι να σας άρεσε. Ελπίζω οι πληροφορίες που μοιράστηκα μαζί σας να ήταν αληθινές, να ήταν ντόπρες, να ήταν τίμιες, να μην σας προκάλεσα πολλά έτσι, πώς να το πω, δυσχέρεια, να μην σας στεναχώρησα. Γενικά με βλέπετε, προσπαθώ να τα βλέπω όπως τα βλέπει και τα σκέφτεται ο μέσος Έλληνας εργαζόμενος, ο μέσος άνθρωπος. Η διαφορά
η δική μου με τους άλλους είναι ότι σε όλα αυτά που συμβαίνουν πάντα βάζω πρώτο τον άνθρωπο. Γι' αυτό και με την Ουκρανία έχω λίγο ξυνήσει με αυτό που έγινε, έχω στεναχωρηθεί λίγο με την εισβολή, πεθαίνει κόσμος. Υπάρχει ένα μεγάλο τόξο στην Ελλάδα, θα το πω αυτό πριν κλείσω, υπάρχει ένα πολύ μεγάλο τόξο στην Ελλάδα που δείχνει τους Ουκρανούς ως σατανιστές και ως παιδόφιλους, κάτι που δεν ισχύει καθόλου, αυτά είναι όλα προπαγάνδες. Είναι όλα προπαγάνδες της χαζαρομαφίας, είναι ξεκάθαρο αυτό. Εγώ δεν λέω μη στηρίζεις τον Πούτιν, στήριξε τον Πούτιν. Εννοείται, χρειάζεται, πρέπει, είναι η ισορροπία που χρειάζεται. Αλλά για όνομα του Θεού να σταματήσει αυτό το πράγμα, ότι δήθεν ο Ουκρανός, ο απλός ο άνθρωπος που μέχρι χθες δεν τον ήξερες. Μέχρι χθες δεν ήξερες πως μοιάζουν οι Ουκρανοί, που μένουν οι Ουκρανοί, ποια χώρα είναι η Ουκρανία. Ξαφνικά όλοι τους παρουσιάζουν ως δαίμονες. Δεν είναι δαίμονες. Θύματα είναι. Θύματα είναι και οι Ουκρανοί και οι Σύριοι και οι Λίβοι και οι Εμένοι. Θύμα σίγουρα δεν είναι ο Ζελένσκι. Σίγουρα. Θύματα είναι και οι Ρώσοι που σκοτώνονται σε αυτόν τον πόλεμο. Συμφωνείτε? Ελπίζω να συμφωνείτε, γιατί αλλιώς πάει να πει ότι έχουμε χάσει τον ανθρωπισμό μας. Έχουμε χάσει το ποιοι είμαστε. Έχουμε ξεχάσει να είμαστε σωστοί, ντόμπροι, ευθύς και άνθρωποι. Πρώτα απ' όλα. Αυτό είναι που με ενδιαφέρει. Μετά είναι όλα τα υπόλοιπα. Το νούμερο ένα για μένα είναι ο άνθρωπος να έχει αξίες. Άμα δεν έχεις αξίες που οι Ουκρανοί έχουνε, που οι Εμένοι έχουνε, οι Σύριοι είχανε, τους τις πήρανε όμως οι σιωνιστές για να βάλουν στις χώρες αυτές ανδρίκελα. Λοιπόν, κάπως έτσι θα ήθελα να κλείσω αυτόν τον μεγάλο επίλογο, να ευχηθώ σε όλα τα μέλη της θετικής ντοπαμίνης καλό φθινόπωρο, να είμαστε καλά, να χαμογελάμε όπως πριν από λίγο και να είμαστε σοβαροί εκεί που πρέπει. Όσοι με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι αν σας ενδιαφέρουν βίντεο πάνω στην επικαιρότητα, την ιστορία, την αρχαία Ελλάδα και τον χριστιανισμό. Αυτές είναι οι πιο δυνατές playlist του καναλιού. Υπάρχουν φυσικά και άλλες με μυστήρια και παράδοξα. Κάντε εγγραφή λοιπόν, κάντε like στη σημερινή εκπομπή αν και εφόσον θέλετε να την δούνε πιο πολλά άτομα, και ρίξτε μια ματιά στην αρχική σελίδα του καναλιού. Αυτά από μένα, ένα όμορφο